Ναι, καλημέρα. Ο Φίλιππος είμαι. Για κάποια φιλμάκια που έχω παραγγείλει. Ναι. Τι? Όχι. Δεν καταλάβατε. Αφού σας το είπα χτες, ρε παιδιά, τα χρειάζομαι σήμερα. Προέκυψε μια φωτογράφηση. Ναι. Ναι, περιμένω. Έχετε ένα νέο φωνητικό μήνυμα. Παρακαλώ. Γεια. Καλησπέρα. Θα καθόμαστε έτσι? Ναι, κάτσε. Καφές, Ναι, δεν σερβίρουν αλκοόλ τέτοια ώρα. Δεν ήξερα που ήθελες να συναντηθούμε και... Δεν έχεις αλλάξει καθόλου. Ούτε εσύ. Το μαλλί ήταν πιο σγουρό. Ναι, ποτέ δεν ξέρεις με αυτά. Που λες ναι, και είναι ήσυχα εδώ. Ναι, πολύ ωραία. Έχει και θέα. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι είχα και κάτι δουλειές εδώ, το συνδύασα. Δουλεύεις? Όχι. Α. Εσύ με τη φωτογραφία. Ναι. Πάντα. Είμαι εδώ και ένα χρόνο στην Ελλάδα, μόνιμα. Βέβαια δεν είναι όπως στο εξωτερικό, αλλά είναι πολύ ωραία. Αύριο έχω και την πρώτη μου φωτογράφηση. Έχει προχωρήσει πολύ η φωτογραφία στην Ελλάδα. Ναι, πάρα πολύ. Υπάρχουν νέοι φωτογράφοι. Γενικά δεν έχουμε να ζηλέψουμε τίποτα. Άβολα. Τι πράγμα? Νιώθω άβολα. Λέμε αηδίες. Επιβάλλονται. Εγώ ήρθα εδώ για να σε δω και να σου πω ότι... Τελείωσε. Ναι. Και να δω πώς είσαι. Μια χαρά είμαι, εντάξει. Ένας χρόνος έχει περάσει, δεν... έγινε και τίποτα. Ναι. Φίλοι, Ήμασταν και πριν. Έχεις δίκιο. Δεν έπρεπε να έρθω. Δεν... Πάμε να φύγουμε. Μαράκι. Τι κάνεις? Γεια σου Γιώργο, τι κάνεις, καλά? Σε είδα και λέω είναι δεν είναι. Πριν από λίγο μιλούσα με τον Μιχάλη. Α, ναι. Ναι, κανόνισα να συναντηθούμε ένα βράδυ να τα πούμε, έτσι. Ναι, βέβαια, ναι, οπωσδήποτε. Ο Φίλιππος. Χαίρομαι πολύ. Κι εγώ. Μιλούσαμε για μια συνεργασία. Κάτι μου έλεγε ο άντρας ότι ψάχνεις, σε λέει, Ναι. Θα καθόμουν μαζί σας, αλλά πρέπει να φύγω. Χάρηκα πάρα πολύ που σε είδα, Κι εγώ, Μαρία. Γιώργο, να είσαι καλά, γεια. Γεια σας. Ψάχνεσαι? Ναι. Εγώ τη γλίτωσα απλά με κάποια γκάβματα. Και το παιδί? Τυφλός. Δεν είναι τόσο τραγικό όσο ακούγεται. Δύσκολο, αλλά όχι τραγικό. Και ζείτε μαζί? Ναι. Μετά από όλα αυτά δεν γινόταν να γυρίσουμε πίσω στην Αγγλία. Στην αρχή ήταν δύσκολο, αλλά τώρα τα πράγματα έχουν φτιάξει κάπως. Σας ζηλεύω που μπορείτε και τα βγάζετε πέρα έτσι. Δεν είχαμε κι άλλες επιλογές. Σχέσεις? Με ρωτάς αν έχω κοπέλα? Συγγνώμη. Όχι, δεν πειράζει. Εσύ με τον άντρα σου? Τα ίδια. Δηλαδή, καλά. Άξιζε η θυσία. Πέρασε πολύ καιρός ώσπου να συνέλθω.
Άρα συνήλθες. Γιατί δεν μου λες για την κοπέλα σου? Εσύ γιατί δεν προσπάθησες ποτέ να με βρεις? Βγαίνετε καιρό μαζί? Γιατί δεν προσπάθησες να με βρεις ποτέ? Πώς τη λένε? Μαρία. Την γνώρισα στη Σύρο. Είναι παντρεμένη, έχει 3 παιδιά, δεν ξέρω τίποτα για αυτήν. Και από τη μέρα που με έφτασε δεν το έχω ξεπεράσει. Ναι. Έλα. Ναι. Όχι, είμαι σε ένα ραντεβού. Όχι. Επαγγελματικό. Θα σου πω το απόγευμα στο σπίτι. Ναι. Οκ. Γεια. Είχα βάλει όλα σε μία τάξη, σε μία σειρά. Ήμουνα ικανοποιημένη από τη ζωή που είχα. Γιατί ήμουν πάλι διατεθειμένη να τα τεινάξω όλα στον αέρα? Έλεγα συνεχώς στον εαυτό μου ότι αυτή τη φορά θα ήταν διαφορετικά, θα το έλεγχα. Δεν θα πλήγωνα ούτε εμένα ούτε κανέναν. Λάθος. Από έρωτα ήταν. Αποθυμένο. Κάτι που δεν είχε κάνει ακόμα τον κύκλο του. Λένε ότι τους κύκλους εμείς τους ανοίγουμε και τους κλείνουμε. Εμείς ορίζουμε το μέχρι πού θα φτάσουμε. Στην προκειμένη περίπτωση τα πάντα συνομωτούσαν στο να μην κλείσει αυτός ο κύκλος.